Μόνος. Και πάλι η μοναξιά μου με κυριεύει. Είμαστε εδώ, μαζί, παρέα σε αυτό το γραφείο. Μόνο που αυτή τη φορά έχω μπροστά μου ένα λευκό χαρτί μισοτσαλακωμένο και ένα στυλό που αφήνει περισσότερο μελάνι στο πέρασμά του από αυτό που πρέπει. Γράφω, εγώ, αναρωτιέμαι, μπορώ. Ίσως είναι αυτή η πρώτη φορά που συλλαμβάνω τον εαυτό μου, επαυτοφόρο να προβαίνει σε ένα τέτοιο τόλμημα. Συνήθως αυτό το γραφείο νιώθει να αργοσβήνουν πάνω του οι κάφτερες των τσιγάρων, να λερώνεται από την παχιά στάχτη που πέφτει από το γεμάτο τασάκι, να ποτίζει με αλκοόλ από το ποτήρι που είναι γεμάτο κάθε στιγμή. Εδώ λοιπόν παρέα μου το ρολόι και η στεγνή του χτύπη. Παρέα μου τα δεκάδες βιβλία που σκονίζονται στη βιβλιοθήκη δίπλα μου. Εδώ αυτή τη φορά γράφω. Ίσως είναι μια ανάγκη του είναι μου. Ίσως πια ο μοναδικός τρόπος να μιλήσω, να εκφραστώ, να πω. Αλλά και πάλι σε κάτι άψυχο. Σε ένα λευκό χαρτί. Θέλω μονάχα να πω αυτά που ποτέ δεν τόλμησα. Ούτε σε μένα να πω, ούτε και σε κανέναν. Τι δηλός που είσαι, Φίλιππε. Πάντα έτσι ήσουν. Ένας δηλός τυπάκος χωρίς αύριο. Επιτέλους ήρθε η ώρα να το παραδεχτείς. Φτάνει πια να προσποιείς σε κάτι ξένο για σένα. Δεν σε παίρνει άλλο. Δεν κουράστηκες. Μάλλον βαρέθηκα. Σίγουρα κουράστηκα. Από μικρός θυμάμαι μέσα σε μια οικογένεια που ποτέ δεν αγάπησες. Ποτέ δεν εκτίμησες, Φίλιππε. Μα μέσα σε αυτή την οικογένεια ήσουν και εσύ, Άγγελε. Πόσο πολύ μπορώ να σκέφτομαι όλα αυτά που περάσαμε. Ήμασταν τόσο διαφορετικοί. Δύο άλλοι κόσμοι που ποτέ δεν κατάφεραν να συναντηθούν και να ενώσουν τις ψυχές τους. Αδερφέ μου, γιατί άραγε να έγιναν έτσι τα πράγματα. Αυτή τη στιγμή σου ανοίγω τα απόκρυφα κομμάτια της ψυχής μου. Άργησα. 2 χρόνια πέρασαν, το ξέρω. Το παραδέχομαι. Αλλά δεν μπορώ να φύγω έτσι. Πάλι δανεικά θέλεις. Τα χρειάζομαι. Κάθε φορά τα χρειάζεσαι. Σε παρακαλώ. Είναι ανάγκη. Άκουσα με, Φίλιππε. Δεν με νοιάζει που ξοδεύεις τα λεφτά που σου δίνω. Και ούτε θέλω να μάθω. Όμως αυτή τη φορά δεν πρόκειται να σου δώσω. Άγγελε. Φτάνει πια, Φίλιππε. Όχι άλλα δανεικά. Φύγε. Φύγε, Φίλιππε. Άγγελε, είχες δίκιο για τα χρήματα. Είχες δίκιο που αρνήθηκες να μου τα δώσεις. Τόσες φορές δανεικά. Πού να ήξερες, Αγγελέ μου, ότι αυτή τη φορά έπρεπε να μου τα δώσεις. Τα χρειαζόμουν. Η ανάγκη ήταν επιτακτική. Τα χρειαζόμουν. Μ' ακούς. Τι να έκανες όμως. Πάλι να βοηθήσεις εμένα, τον ψεύτη, τον άχρηστο, που για ακόμη μία φορά μπορεί να ήθελε να εκμεταλλευτεί την καλοσύνη σου. Εκείνη όμως τη φορά έπρεπε να με έχεις πιστέψει. Έπρεπε να με έχεις εμπιστευτεί. Άγγελε, αρρώστησα. Βαριά, ανίατα. Τι να σου έλεγα. Δεν ήθελα να σου το πω. Δεν έβγαινε από τα χείλη μου αυτή η κουβέντα. Δεν ήθελα να σε στεναχωρήσω, να σε πληγώσω. Προσβλήθηκα πριν 2 χρόνια από αυτή την παλιά αρρώστια. Ήμουν αισιόδοξος. Δεν ξέρω το πώς και το γιατί. Νόμιζα ότι θα τα καταφέρω. Νόμιζα. Οι τελευταίες μου εξετάσεις έδειξαν ότι τα πράγματα κάθε στιγμή που περνάει γίνονται όλο ένα και χειρότερα. Ο οργανισμός μου καταραίει και μαζί του και η ψυχή μου. Πλέον τα βράδια μου περνούν δύσκολα. Πονάω, Άγγελε. Πονάει όλο μου το σώμα. Και η μόνη μου παρηγοριά, όταν πέφτει η νύχτα, το ποτό, που και αυτό τελικά ίσως κάνει ατελείωτη τη μοναξιά μου. Αυτή τη στιγμή με μάτια βουρκωμένα χαμογελάω. Νιώθω ήρεμος και γαλήνιος. Και ξέρεις γιατί. Γιατί εσύ δεν έμαθες ποτέ. Δεν λυπήθηκες ποτέ.
Δεν δάκρυσες ποτέ για μένα, για την κατάστασή μου. Άγγελέ μου, εγώ θα φύγω. Κουράστηκα να περιμένω να με πάρει μόνο του όλο αυτό. Κουράστηκα να βρίσκομαι μέσα στη δίνη του και να με παρασέρνει όπου θέλει. Θέλω εγώ να το ορίσω πια και να το σταματήσω. Δεν έχω άλλη δύναμη να παλέψω. Η ψυχή μου και το σώμα μου νιώθω πως σιγά σιγά με εγκαταλείπουν. Κάθε στιγμή που περνάει, βασανιστικά αργά. Τα ψυχικά μου αποθέματα τα έχω ήδη εξαντλήσει. Όμως πριν σου γράψω τις τελευταίες μου λέξεις, θέλω να σου ζητήσω κάτι. Συγχώρεσέ με, Άγγελε, που ποτέ δεν κατάφερα να είμαι ο αδερφός σου. Που δεν μπόρεσα να σου δείξω πόσο βαθιά είσαι ριζωμένος στην καρδιά μου, αδερφέ μου. Συγχώρεσέ με. Θα πάρω μαζί μου την εικόνα σου. Τα μάτια σου να με κοιτούν με στοργή και αγάπη. Θα σε πάρω μαζί μου, γιατί είσαι ένα κομμάτι μου. Ένα καλό και υγιές κομμάτι του εαυτού μου. Την εικόνα σου αυτή θα προσπαθήσω να μεταφέρω στους γονείς μας, που είναι εκεί ψηλά, και ξέρω ότι πλέον με περιμένουν. Είμαι σίγουρος. Εκεί θα είμαι χαρούμενος, ασφαλής και όχι πια μόνος. Τελειώνει και το παλαιομελάνι, πνίγεται και η ανάσα μου μαζί του. Τελικά είμαστε τόσο περαστικοί από αυτόν τον κόσμο. Αναλώσιμοι. Φθαρτοί. Ζήσε τη ζωή σου όμορφα. Κράτα τις στιγμές και άδραξε με τόλμη το αύριο. Πάντα θα είμαι δίπλα σου. Θα με αισθάνεσαι κοντά σου. Δεν θα σε αφήσω ποτέ μόνος σου. Τώρα πια θα είμαι εγώ ο αγγελός σου από εκεί ψηλά. Ο φύλακας αγγελός. Άγγελε.